Λοιπόν, είμαστε στη θέση Γκορτσιά. Είμαστε εδώ πέρα και θα κινηθούμε στο καταφύγιο Πετρόστρούγκα. Έξοδος αυτοκινήτου. Αυτά είναι τα ωραία. Τελικά η ώρα μας πήγε 10 και 10 και ξεκινάμε επιτέλους την ανάβαση. Όμορφο μονοπάτι, ξεκινάει με οξιές. Πολύ ωραίο. Ξεπεράσαμε τα 1300 μέτρα, είμαστε 1303. Και εδώ είμαστε στη διασταύρωση προς Πετρόστρούγκα και το οροπέδιο, από το λιτόχωρο που ήρθαμε, και δεξιά πάει στην Κορομιλιά. Έχει απόλυτη ηρεμία και ακούς μόνο τα πουλιά και ένα ελαφρύ θροίσμα του αέρα. Μέχρι τώρα ανεβαίναμε, τώρα έχει λίγο ισιάδι. Να ξεπιαστούν λίγο τα πόδια από τη συνεχόμενη ανάβαση. Απίστευτη θέα. Να βάλουμε και εδώ πέρα αυτό το σημείο, το οποίο βρίσκεται στα 1750 μέτρα περίπου. Φτάσαμε στο καταφύγιο. Εγώ χθες κάποια στιγμή τη λέω, εγώ όταν με πήρα τις παντόφλες, λέω θα το πούσε, δεν τα βγάζω, λέω εγώ θα τα... Δείτε φάρτος, θηρίο. Καλημέρα. Καλά, καλά. Έχει πολύ. Όχι, πολύ.
Φορτωμένοι ορειβάτες. Μόλις βγήκαμε από το δάσος, είμαστε περίπου στα 2.050 μέτρα και όσο πάνε τα δέντρα βλέπουμε λιγοστεύουνε. Λοιπόν, έχουμε φτάσει πολύ ψηλά. Είμαστε λίγο κάτω από το οροπέδιο των μουσών. Και από εδώ η θάλασσα ίσα ίσα που φαίνεται έχει συννεφόκαμα κάτω. Εδώ πάνω τους κάνει παγωνιά, έχει πάρα πολύ αέρα. Βασικά δεν ξέρω αν ακούγομαι κιόλας από το πολύ αέρα που έχει. Και φεύγουμε για αεροπέδιο των μουσών. Πίστευτο, πίστευτο. Υπέροχη μέρα. Συνεχίζουμε ακάθεκτη. Ήμασταν εκεί απέναντι. Ήρθαμε εδώ πέρα. Αρκετός δρόμος, αρκετή χαράδρα. Είμαστε στα 2.547 μέτρα. Μαγευτική θέα. Εκεί κάτω έχουν μείνει κάποιοι παγετώνες. Κοιτάξτε εκεί. Και εδώ είναι η φάση που ανεβαίνεις με θρηματόσχηνο.